Καλώς ήρθατε στην Ελληνοπαρέα. Από 332 δήμους Έλληνες στον κόσμο. Είμαι ο Ιωάννης Δαδάτσος και υπογράφω διαβοής. Αστέρας. Ελληνοπαρέα. Δώσε και σώσε. Είμαι ο Μερόβαλης ο Γιώργος, είμαι ψαράς, επαγγελματίας, έχω και μια ταβέρνα, την οποία κάθε Τρίτη έχω δωρεάν ψάρι για όλο τον κόσμο. Έρχονται άτομα από Θεσσαλονίκη, Λαγκαδά, μέσα από Σέρες, περιοχή Σερών, όλοι, Κιλκής, γύρω-γύρω, από παντού για το ψάρι, της λίμνης Κερκίνης. Φρέσκο, πάντα, της ώρας, έχω και κρεατικά διάφορα. Εδώ στα Χρυσοχώραφα. Σας καλώ στα Χρυσοχώραφα Σερό να έρθετε, είναι η λίμνη κοντά, να κάνετε τη βόλτα σας να δείτε και τη λίμνη, τα πουλιά. Κάθε Τρίτη δηλαδή γίνεται ένας χαμός, μπορώ να πω σε εισαγωγικά, εδώ στα Χρυσοχώραφα στο μαγαζί σου. Ναι, έχω το ψάρι, είναι δωρεάν, επειδή το ψαρεύω ίδιος, όλο το χρόνο. Όποια μέρα δηλαδή και να έρθουμε. Τρίτη είναι δωρεάν. Κάθε μέρα έχω ψάρι, αλλά τη Τρίτη είναι δωρεάν. Υπολογίζω δηλαδή στη κάθε παρέα, βάζω μια ψατέλα ψάρι και αν δεν τους φτάσουν, τους ξαναπηγαίνω. Κάθε μέρα είμαι ανοιχτός, κάθε μέρα. Μπορεί να έρθει όποτε θέλει, να κάνει τη βόλτα στη λίμνη, να γυρίσει, να δει τη λίμνη, τα πουλιά, όλα αυτά και να έρθει μετά, μπορεί να έρθει να φάει. Ο κόσμος είναι λίγο σφιγμένος τώρα οικονομικά, αυτό εσείς το αναγνωρίζετε οι καταστηματάρχες, το βλέπετε, το ζείτε. Γι' αυτό κάναμε και αυτό το δωρεάν ψάρι κάθε Τρίτη, για να μπορεί να έρθει και ο κόσμος να φάει το ψαράκι του, να βγει λίγο έξω, να πιει μια ρετσίνα, μια μπύρα, ένα και ουίσκι. εδώ οι τοπικοί, το χωριό έρχονται από Ηράκλεια, από Σέρες, από Λαγκαδά όπως μας είπες, από Θεσσαλονίκη. Από παντού έρχονται. Ένα μήνυμα να στείλουμε σε όλο τον κόσμο, τι θα έλεγες? Σε όλο τον κόσμο, η υγεία και τα άλλα όλα εύκολα είναι. Η υγεία, η υγεία, η υγεία. Ελληνοπαρέα. Ευτυχείτε. Γεια σου Ελληνοπαρέα. Παρέα για όλους, ανά τον κόσμο. Ανακεφαλαίωση με μία λέξη. Αγάπη.